αφορμή τη γιορτή του Ψαρά, στο νησί μας παραβρέθηκε ο κύριος Κόκκινος, ο οποίος είναι υποψήφιος περιφερειάρχης και τον έχουμε εδώ δίπλα μας. Θα θέλαμε να μας πείτε δύο λόγια, κύριε Κόκκινε. Πρώτα απ' όλα να πω ότι η σημερινή εκδήλωση ήταν μια εκδήλωση που κρατά τα ήθη και τα έθιμα, αφιερωμένη στους ανθρώπους που καθημερινά μοχθούν πολλές φορές κάτω από δύσκολες συνθήκες μέσα στη θάλασσα. Και εκείνο το οποίο πρέπει να πω είναι ότι τα ζητήματα των Ελλήνων αλλιέων είναι ζητήματα που πρέπει να τα δούμε με ιδιαίτερη προσοχή, ώστε να δοθούν λύσεις στα προβλήματα τα οποία διαρκώς παρουσιάζονται. Η παρουσία μου εδώ στη Λέρο είχε να κάνει με μια σειρά από επαφές που είχαμε με τους πολίτες αλλά και με τα στελέχη της αυτοδιοίκησης. Έχω την τιμή να είμαι επικεφαλής του συνδυασμού Νέα Εποχή για τα νησιά μας, που θα κατέλθει στις περιφερειακές εκλογές. Στις επαφές τις οποίες είχα, συζητήσαμε και με τον κύριο Δήμαρχο της Λέρου, τον κύριο Κοντραφόρη, αλλά και με τα αυτοδιοικητικά στελέχη τα προβλήματα που αντιμετωπίζει το νησί. Δυστυχώς, παρά τις φιλότιμες προσπάθειες της τοπικής αυτοδιοίκησης, τα προβλήματα μεγαλώνουν, τα έργα υποδομής λόγω έλλειψης χρηματοδότησης δεν προχωρούν. Καλείται λοιπόν ο ρόλος της περιφέρειας να είναι και πάλι πρωταγωνιστικός, ώστε να προχωρήσουμε και πάλι με αναπτυξιακούς ρυθμούς, όλοι μαζί, με ενότητα, με συσπήρωση και με κοινή στόχευση. Η Λέρος είναι ένα νησί που έχει τεράστιες αναπτυξιακές δυνατότητες. Έχω την τιμή να είμαι και επίτιμος δημότης του νησιού, απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου που έγινε πριν 2 χρόνια, και αυτό με φέρει ακόμα μεγαλύτερη την ευθύνη να στηρίξω τις προσπάθειες και τις κοινές αγωνίες που υπάρχουν, που με κοινούς αγώνες θα έρθει το καλύτερο αποτέλεσμα για το νησί. Ήδη ξεκινήσατε τον προεκλογικό σας αγώνα και από ό,τι βλέπουμε τιμή το νησί μας σε μια εκδήλωση των ψαράδων εδώ του νησιού, να παραβρεθείτε εσείς. Το επόμενο σας ταξίδι πού θα είναι, κύριε Κόκκινε? Ξεκινάτε δηλαδή δυνατά τον αγώνα σας? Σας θυμίζω ότι και ως Γενικός Γραμματέας της Περιφέρειας επί 5,5 χρόνια είχα μια διαρκή κινητικότητα. Πολύ δε περισσότερο τώρα που αντιλαμβάνεται κανείς ότι τα 48 κατοικημένα νησιά της Περιφέρειας θα πρέπει να τα δούμε μαζί με τους κατοίκους της όλο αυτό το χρονικό διάστημα των μόλις 62 προεκλογικών ημερών. Την επαφή βέβαια με τους νησιώτες εγώ την είχα πάντα και αυτό είναι το ευχάριστο, και το ευχάριστο είναι ότι ως συνδυασμός έχουμε συγκεκριμένο πρόγραμμα το οποίο μαζί με τους υποψηφίους θα το ανακοινώνουμε στις περιοχές που επισκεπτόμαστε. Θα υπάρξει αυτή η κινητικότητα, αρκεί να σας πω ότι μέσα σε λίγα 24 ώρα βρέθηκα στην Πάτμο, στην Κάλυμνο, μέσα σε ένα 24 ώρα στην Πάτμο, στην Κάλυμνο και εδώ στην όμορφη Λέρο. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία στο έργο σας. Εγώ ευχαριστώ πολύ και εσείς να είστε και στον αγώνα σας. Και κάθε καλό σε όλους. Να είστε καλά.